Γεια σας, είμαι ο Rambo SY μαζί με τον Big Time The Rush που είναι εδώ και τον Golden Killer όπως πάντα. Γεια σας. Calm down. Είμαστε στο Survival Time και πάλι και παίζουμε το Kids PvP. Αυτά είναι τα Battle Kids, το Tank που είμαι εγώ, το Turtle που είναι, δεν είμαι εγώ πάντως, το Heavy, το Pyro, το Archer και τα άλλα είναι με credits και το Medic είναι coming soon και το Gold που είναι 200. Αυτά είναι για VIP, Snail, Viking, δεν γράφει τίποτα, Ninja, Granny, Spider, δεν γράφει τίποτα, Scout και Big Boy. Πάμε για PvP. Jeep. Πάμε. Άρα πούμε στους φίλους μας ότι οι σούπες μπορούν να γεμίσουν με fill all και έτσι να μην χάνετε. Εμένα χτυπάτε. Φες Όχι, με χτυπάω ο Τζόνας. Thanks. Επάνω του. Σαπίστε τον. Τζόνας. Εγώ το... Έχει κάποιος εδώ. Έλα, golden. Πάνω του. Όχι, εξοφίσα. Πάνω του, αυτό το Zenith. Έρχομαι. Ίστα, αλλά πάω λίγο αργά. Ναι, γιατί αυτό το kit σε πάει αργά για λίγο. Για 9 λεπτά. Έρχεται πάνω μου ο Ρόνικ. Έλα, μπράβο Golden Killer. Όχι εμένα. Sorry. Μπαίνετε όλοι μπροστά μου. Τι θέλετε να κάνω? Μας χτυπάνε, πεθάνω. Μαλαγιά είναι αυτό το kit που πήρα. Θα τα δοκιμάσω όλα από τη σειρά. Πήρα το turtle τώρα. You don't have promotion to use. Πήρα το battle kit. Το. Είμαι ο heavy. Όχι. Εδώ πέρα βρίζεις άνετα, δεν σε καταλαβαίνει κανείς. Τι κάθεται, feel all. Έχω βρει τον... Να το, έκανα feel all. Ξέρω, κάνω τι κάθεται F. Για να πω, θέλει και αυτό το τμήμα. Ο Big... Θα κάτω. Πού είσαστε παιδιά? Εγώ κάνω... Πού είσαι ρε? Ο Μάινερ 99. Ο Μάικ είναι. Ελάτε ρε. Πήρε ένα κύριο. Ραμπού είσαι, είδα. Φάει σούπα. Έλα. Έλα εδώ, θα τα πεις όλα. Πετάει. Έλα από μέσα στο ξούτε. Κάποιος μου χτύπησε. Όλες οι εικόνες στο πάνω. Έλα, πάμε στο... Εδώ Ραμπούι. Πού είσαι? Να σε βλέπω. Έλα. Κάποιος με βαρέει. Πισόπλατα. Έλα. Όπα, sorry, λάθος άτομο. Όπα, sorry. Με χτυπάνε. Ποιος πήρε το kill? Έχω πάντως όχι εγώ για να χτυπτές. Σχεδιάσεις σας. Ξαναπαίρνω το τάγκ. Feel all. Slowness για 10 λεπτά. Έμα. Αλλά είναι πολύ καλό εκεί. Έρθατε έξω. Ναι, έχουμε πέσει εδώ, τρώμε ένα. Έλα προς την πόρτα τώρα, τελειώνω έναν και έρχομαι. Μιτζή, έμεινα με... Με ρίχνουμε. Να κάνω lol και έρχομαι. Έλα, γλύωρα. Να δείξουν και στα παιδιά αυτό το σφουγγάρι. Σου πετάει ψηλά. Έχει έναν Τζόνας εδώ, ρε, βοήθεια, με χτυπάνε.
Thank you, Ρέντζονας. Είσαι πολύ καλός. Τώρα θυμηθήκες. Έχουνε βάλει τη γωνία. Η μία χωρίς πλοία τίποτα. Να κάτσω να είμαι λεπτό στην αρχή. Δεν μπορούσε να τουλάχιστον 5 λεπτά. Πού είσαι? Είμαι μόλις πέφτουμε αριστερά σου. Εσύ να μου λέει γιατί... Τζόνας, help me. Να δείξουμε και όλα στα παιδιά ότι έχει και τούρτες για να τρως. Kill. I kill you. He kill me. Win do this. Do this. Τώρα. Stop. Ό,τι να μάθω. Έχουν ήδη μάνι. Τελεία. Προπηδάς για να πάρεις ο γρήγορο. Ψόφα. Έχει μόλις κάτι. Δεν θέλω να πηγαίνω, αλλά θα πάρω άλλο τσίτ. Όλα χάνουν πολύ εύκολα εκτός από το... Αν κατέβει κάποιος με διαμαντένια, πρέπει να φύγει. Δηλαδή δεν μπορώ να πάρω το turtle. Πήρα το pyro. Η ώρα σας speech. Are you fucking kidding me? Ρε βοήθεια! Κι εγώ, το να κάνω φουλόλ. Ουφ, σώθηκα. Ωραία μου πω, εμένα μου δείχνει την πετά. Πέθανα. Πρέπει να σε σκότωσα εγώ μαζί με τον άλλον. Sorry. Κόπελ. Σώθησα. Καλά να πας. Εγώ δεν έχω την απτυχή, τελεία. Πάμε να δείξουμε και τους άλλους σερβερ. Να πάμε. Και πόσα λεπτά μας έχουν μείνει? I don't know. Ωραία, πάμε μία να δείξουμε και το split. Άλλα στο επόμενο part. Έλα, Ραμμπόι. Ρυθμό. Περνάω από την πόρτα λοιπόν. Πάμε για split. Split. Το split. Με τον Μπό, ρε μαλάκα. Ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια που λες τους φίλους του ρε. Δεν τρεπέζεται να μου τώρα την πλάκα. Έλα, πάμε. Έχεις ξεκινήσει? Όχι. Το έχεις σταματήσει? Όχι. Πάτα τον boss please click to join arena 2. Παμ. Πατήσεις πολλές φορές. Και τώρα δεν είναι και... Πάμε να δούμε τους νομπάδες που παίζουν. Ούψ. Μπράβο νομπάδες. Δεν κάνετε τίποτε. Μπράβο νομπάδες. Πάμε, αρένα 1. Μπήκες εσύ. Ναι, μπήκα. Πάμε. Μπήκα. Πάντα για να μην πεινάμε έχουν 4 πινακίδες για split, για heal. Δείξω και όλα Ραμμπόι. Και σκοπός είναι 4 πινακίδες. Σκοπός του παιχνιδιού είναι να σπάσει με τον bow το TNT και να πέσει άλλος κάτω. Δεν είναι δύσκολο. Και να έχει στόχο και δεν πρέπει να κάθεσαι πολλή ώρα κίνητος γιατί θα σε πετάξει αυτό το παιχνίδι. Εγώ είμαι. Έλα Ραμπόι, πάνω τους πάμε. Αυτό κάνω ρε. Έπεσε ο ένας, έπεσε.
Θα σε Γεια σου ρε.